Γεια σε όλους, είμαι ο Βάιος και πάμε να δούμε ένα νέο βιντεάκι για το Luminar Neo, το λογισμικό με λειτουργίες τεχνητής νοημοσύνης της Skyloom. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μια νέα λειτουργία που έχει βάλει η εταιρεία και είναι μια πολύ ωραία λειτουργία για όσους από εσάς φωτογραφίζετε νερά, δηλαδή λίμνες, ποτάμια, θάλασσες κτλ. Τα λεγόμενα waterscapes κτλ. Λοιπόν, καταρχήν, να πάμε να δούμε μια εικόνα που έχω βγάλει στην κλίνη Κερκίνη, εδώ στο catalog την έχω βάλει μέσα και θα πατήσω να μου την ανοίξει. Πάω στο tab edit, εδώ που δεξιά βλέπετε ότι έχω όλα τα εργαλεία μου. Εάν θυμάστε από προηγούμενο βίντεο, το Luminar έχει κάποιες λειτουργίες με τεχνητή νοημοσύνη, οι οποίες σας επιτρέπουν να κάνετε πολύ γρήγορα τις εικόνες σας επεξεργασία και να πάρετε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα είναι ωραίο για εσάς. Στην περίπτωση αυτή, τώρα για αυτή την εικόνα, θέλω να κάνω μια εικόνα η οποία να είναι έτοιμη για εκτύπωση, να την εκτυπώσω ένα μεγάλο μέγεθος και να την τοποθετήσω στο ένα τοίχο. Είτε είναι στο σπίτι, είτε είναι στο γραφείο, είτε να την κάνω δώρο σε ένα φίλο. Έτσι, ή ακόμα και να την πουλήσω σε ένα πελάτη. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε πώς μπορούμε πολύ γρήγορα, εμείς που δεν ενδιαφερόμαστε να μπλεχτούμε πολύ με την επεξεργασία, με Photoshop, με layers κτλ., πώς μπορούμε πολύ γρήγορα να κάνουμε αυτή την εικόνα πολύ καλύτερη. Καταρχήν, το πιο καλό θα ήταν να φτιάξουμε ένα δεύτερο layer, όπως θα κάναμε και στο Photoshop, άλλωστε. Να κάνουμε ένα duplicate το layer εδώ πέρα πάνω αριστερά, για να μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι επεξεργασία θέλουμε σε αυτό το layer και να μην επηρεάσουμε το από κάτω. Η πρώτη μου κίνηση λοιπόν είναι να πάω εδώ στο Enhance AI και εδώ έχουμε δύο slider. Εμένα με ενδιαφέρει πρώτα αυτό, το οποίο κάνει συνολικά σε όλη την εικόνα κάποιες αλλαγές. Βλέπετε πώς αλλάζει η αντίθεση, το contrast, πώς αλλάζουν τα χρώματα που τονίζονται παραπάνω, πώς βελτιώνεται η οξύτητα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται τα slider αυτά να τα τερματίζουμε, βέβαια εξαρτάται τι θέλει να κάνει ο καθένας. Εγώ δεν τα τερματίζω ποτέ, παίζω κυρίως στο 50 με 60%, εκεί εδώ πέρα θα πάω λίγο στο 50% και από κάτω έχουμε το Sky Enhancer AI, όπου επηρεάζει από ό,τι βλέπετε μόνο τον ουρανό. Έτσι. Πολύ ωραία. Κάνοντας αυτή την αρχική κίνηση, αποκαλύπτονται κάποια προβλήματα τα οποία έχει εικόνα, όπως αυτό εδώ πέρα το σημαδάκι από σκόνη στον αισθητήρα. Έτσι. Πάμε να τα αφαιρέσουμε. Εργαλείο Erase. Επιλέγω το Select, αν δεν είναι επιλεγμένο, και μπορώ να ρυθμίσω από εδώ την βούρτσα, είτε από τις αγγείλες, όπως κάνω και στο Photoshop. Επιλέγω αυτό που θέλω και πατάω Erase. Πολύ γρήγορα το λογισμικό θα μου αφαιρέσει αυτό το μικρό σημάδι και έτσι δεν χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο. Επιπλέον, εγώ προσωπικά θα πήγαινα να αφαιρέσω και κάποια άλλα μικροπροβληματάκια που έχω εδώ, όπως αυτό εδώ. Προβληματάκια δηλαδή, κάτι το οποίο θεωρώ ότι θα αποσπάσει την προσοχή του θεατή και θα ψάχνει να βρει αμάν τι είναι αυτό εκεί. Αυτά είναι διάφορα τώρα πουλιά μέσα στη λίμνη Κερκίνη ή διάφορα πλαστικά, όπως αυτό εδώ βλέπετε, πλαστικά μπουκάλια που έχουν οι ψαράδες, ή αυτό εδώ ή ακόμα και αυτό εδώ. Μην ξεχνάτε όταν θέλετε να αφαιρέσετε κάτι να παίρνετε και την αντανάκλασή του, ειδικά όταν πρόκειται για πράγματα που είναι στο νερό. Πατάω πάλι Erase, το λογισμικό κάνει τα μαγικά του και μου τα αφαιρεί και φυσικά καλό είναι να πηγαίνετε μέσα να ελέγχετε, να δείτε τι έχει κάνει στην αφαίρεση, μήπως έχει δημιουργήσει κάτι το οποίο δεν είναι σωστό, φαίνεται πολύ άσχημο στο μάτι, και από εκεί πέρα μπορείτε να συνεχίσετε να αφαιρείτε πραγματάκια μέσα από την εικόνα. Βλέπετε τι ωραία και γρήγορα το κάνουμε. Okay. Άρα είμαστε okay τώρα, έχουμε τελειώσει και με αυτή τη διαδικασία. Πάμε να δούμε τη νέα λειτουργία τεχνητής νοημοσύνης που αφορά το νερό. Στα εργαλεία εδώ πιο κάτω λοιπόν θα δούμε στην κατηγορία Landscape το Water Enhancer AI. Το επιλέγω και βλέπω ότι μου ανοίγει δύο μεγάλες καρτέλες. Το ένα είναι η βασική καρτέλα και το άλλο είναι το Refine Area, το οποίο μπορεί να είναι κλειστό σε εσάς. Πατάτε το βελάκι για να τα ανοίξει. Πάμε τώρα να δούμε πώς λειτουργεί αυτό το εργαλείο. Επηρεάζοντας από εδώ το Amount, okay, βλέπουμε ότι πλέον από κάτω θα δείτε το νερό να αρχίζει να αλλάζει πάρα πολύ η όψη του. Τα χρώματα βλέπετε μπλέδισε κατευθείαν, μόλις πήγα στο 100%. Το αφήνω στο 50% και πάω να δω λίγο τη μάσκα που έχει φτιάξει. Βλέπετε εδώ ότι με το κόκκινο εμφανίζεται όλη η περιοχή που έχει επιλέξει, που το πρόγραμμα θεωρεί ότι είναι νερό. Έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή επιλογή, την οποία όμως εγώ κανονικά, αν θέλω, μπορώ να πάω να τη διορθώσω χρησιμοποιώντας την περιοχή Refine Area.
Μπαίνω μέσα εδώ και βλέπω, ας πούμε, εδώ ότι έχει κάνει κάποια fail εδώ, δεν έχει κάνει σωστά την βάρκα, δεν την έχει ξεφοντάρει σωστά. Μπορώ λοιπόν να πάω στο draw, που σημαίνει ότι εισάγω στη μάσκα μου, κοκκινίζω δηλαδή κάποια από τα σημεία που έχει αφήσει έξω που είναι με νερά. Πάλι με τις αγγίλες μπορώ να μειώσω, αυξήσω το μέγεθος της βούρτσας μου, είτε από το size εδώ που βλέπετε, από το size σε αυτή την περιοχή. Μπορώ να επιλέξω επίσης το softness, το strength κτλ. Όλα αυτά, όπως σε πολλά εργαλεία, σε πολλά προγράμματα επεξεργασίας. Εγώ επιλέγω οτιδήποτε έχει το νερό μέσα. Δεν θα την κάνω ακριβώς τώρα. Μπορούμε να είμαστε πολύ πιο σχολαστικοί. Να φάμε λίγο παραπάνω χρόνο εδώ για να την κάνουμε καλύτερη. Με το erase αφαιρώ στην ουσία κομμάτια που δεν είναι νερό. Όπως εδώ έχει πάρει τη βάρκα, κάποια σημεία της βάρκας. Ή αν έχω κάνει λάθος εγώ κατά τη διάρκεια που δημιουργώ την μάσκα. Έτσι. Ας πούμε ότι το έχω κάνει τώρα και είναι τέλειο και επιπλέον εδώ πέρα βλέπω ότι έχει επιλέξει κάποια δέντρα. Θα τα αφαιρέσω και αυτά εδώ. Για να μην επηρεάζονται με τις αλλαγές που θα κάνω, έτσι. Ή εδώ ας πούμε πρέπει να βάλω. Εδώ στην άκρη του αναχώματος έχει χάσει αυτά τα σημεία γιατί βλέπει τα δέντρα, την αντανάκλαση του δέντρου. Τα κάνω τώρα πολύ πρόχειρα, έτσι κανονικά μπορείτε να πάτε να ρυθμίσετε τη βούρτσα ακριβώς όπως θα έπρεπε και να κάνετε ακριβώς την επιλογή που θέλετε. Λοιπόν, άρα έχω φτιάξει τη μάσκα μου ακριβώς όπως θα την ήθελα, βλέπω ότι έχει επιλέξει όλο το νερό και πάω εδώ να επηρεάσω τα υπόλοιπα στοιχεία αυτής της λειτουργίας του Water Enhancer, δηλαδή με το blue μπορώ να δώσω περισσότερο μπλε στο νερό, εξαρτάται που βρίσκεστε, έτσι. Τώρα το νερό της λίμνης Κερκίνης δεν είναι μπλε. Όσοι ξέρετε και έχετε πάει, πρασινίζει, καφετίζει, έτσι. Οπότε θα μπορούσα να δώσω εδώ πράσινο για να το φτιάξω λίγο παραπάνω. Βέβαια έχουμε και την αντανάκλαση του μπλε ουρανού, οπότε αυτό μετράει. Είναι δηλαδή ένα mix. Από εκεί πέρα με το original color εδώ που λέει μπορούμε να κάνουμε την επαναφορά του αρχικού χρώματος ή να τη μειώσουμε. Και έχουμε και τη δυνατότητα να δώσουμε φωτεινότητα. Μην κάνετε υπερβολικά πράγματα εδώ για να μην φανεί πολύ άσχημα και να μην είναι μια εικόνα η οποία να φαίνεται πολύ επεξεργασμένη. Okay. Άρα είμαστε εδώ. Αυτό κάνει το Water Enhancer. Φυσικά μπορείτε να το δοκιμάσετε και στις δικές σας εικόνες, ειδικά αν βγάζετε, είπαμε, φωτογραφίες σε υδάτινα τοπία, δηλαδή λίμνες, ποτάμια, θάλασσες κτλ. Εάν θέλετε να αποκτήσετε το Luminar Neo, μην ξεχάσετε να χρησιμοποιήσετε το link από κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Okay. Και όποια πορεία έχετε, μπορείτε φυσικά να τη γράψετε στα σχόλια. Μην ξεχάσεις να κάνεις like και share αυτό το βίντεο, βοηθάς πάρα πολύ το κανάλι και εμάς για να κάνουμε ακόμα περισσότερα βίντεο και φυσικά εμείς θα τα πούμε πολύ σύντομα σε επόμενο βίντεο.